Παρακαλώ, περάστε. Σε ακούμε. Τι σε φέρνει κοντά μας? Δεν ξέρω από πού να αρχίσω. Μου είναι πολύ πρωτόγνωρο όλο αυτό. Όλοι με έχουν για το καλό παιδί, το τίμιο, το ευγενικό, το καλοκάγαθο. Αλλά εγώ νιώθω ότι είμαι ένας μισάνθρωπος. Δεν έχω φίλους. Δεν έχω διάθεση να βγω έξω. Είμαι μόνος. Αλκοολισμός, ναρκωτικά, αυτοκτονίες και πόσα άλλα. Αυτά ακούω στις συνεδρίες κάθε βράδυ. Μην ένα λεπτό μέσα στο κύκλο. Και πες μου, εσύ τι αγγλία. Το να αυτοχαρακτηρίζεσαι μισάνθρωπος, Κώστα, είναι κάτι διαφορετικό από το να θεωρείς πως είσαι κακός. Το ότι νιώθεις μόνος και απομονωμένος δεν αναιρεί το ότι είσαι καλός άνθρωπος. Δεν είμαι καλός άνθρωπος. Όταν ήμουν μικρότερος, σκότωνα γατάκια με το ροβόλο. Έκανα bullying στις συμμαθήτριές μου. Πράγματα που τα σκέφτομαι ακόμα και τώρα, κι ας έχουν περάσει χρόνια. Τα κουβαλάω μέσα μου. Έχεις κάνει κάποιες προσπάθειες προκειμένου να κατανοήσεις και να αντιμετωπίσεις όλα αυτά που σε απασχολούν? Έχεις επισκεφτεί κάποιον ψυχολόγο προτού έρθεις σε εμάς? Όχι, δεν πήγα γενικά σε γιατρούς. Επισκέφτηκα όμως τη συμμαθήτριά μου, που της έκανα bullying. Μετά από 10 και χρόνια, την έψαξα. Πήγα στο σπίτι της που ήταν στην άλλη άκρη της Ελλάδος. Χτύπησα το κουδούνι, μου άνοιξε, της εξήγησα ποιος είμαι και το λόγο της επίσκεψής μου. «Δεν τρέχει κάτι», μου είπε. Και έτσι απλά έφυγε. Αντί να ανακουφιστώ, ένιωσα ακόμα πιο άδειος. Πιο άδειος από ποτέ.